δυσκολία, μια δυσκολία έτσι εδώ είναι. Μια δυσκολία εκεί και μια δυσκολία εκεί. Όμως, εάν έχουμε θέληση, μπορούμε να ανέβουμε. Πάτε μπροστά τώρα. Λοιπόν, εγώ πάω μπροστά. Όποιος αντέξει τώρα. Όποιος αντέξει. Το δοκιμάστε να δείτε, ξεριζώνεται και μετά να πετύχετε σε αυτό. Επίσης, η πέτρα είναι, τη δοκιμάζετε, ξεκολλάει. Αν δεν ξεκολλάει... Θα έχουμε καλή ανάβαση μου φαίνεται. Πας στο σκύλο πάρε να τον έχουμε ευθύνη. Και αυτός δεν θα δουρήσει πολύ, θα πάει στο μαρτύριο πέρα στο Μιγάρι. Σκύλο καλά. Εδώ ρε! Εδώ ρε! Έρθει η κατσόπα. Άρα να πάει από εδώ. Ανεβήκαμε. Ούτε και η γυναίκα μου δεν είναι φίλη. Όρθο! Δεν κάνεις Αντώνη κάτω. Κάτω να κάνουμε την φιλορεμόνια μέσα και κόπα. Αντώνη, φίλης την κυρία σου. Ωραία αυτός. Κούλια, κάτσε εδώ, μη φύγει με το γαϊδαρο, περίμενε. Δεν είναι κουβέντα αυτή. Έχει το διάλογο του για πάμε να με πάρει γρήγορα. Πού να πάμε εκεί για το δύο. Παραπάνω θα είναι πιο δύσκολα, δηλαδή. Κάνει το ασθενοφόρο σε λίγο. Οι πέτρες φεύγουν την υποτομία και να μην διαβασάτε και ποιος να πούμε μέσα θα δένετε. Έλα. Στρατή, πού πάτε? Πού μας έφερε ο παπάς? Απόκια είναι. Αυτός από εδώ τον ευαλεύει τώρα για να κάνει τρόπο για τις ηγίδες. Εδώ ρε. Κόβεις κάνω μεγάλο γιατί όταν θα σωθεί η βενζίνα και μετά... Και δεν έφερε κάτι βενζίνα? Πού το είδα? Μάνο σαν αλπινιστήσεις. Γιαννούση! Εδώ. Λέγε, τι θα κάνεις εσύ τώρα? Φεύγω. Εσύ θα αποχωρήσεις? Αποχωρώ. Θα πας πάλι κάτω. Έχουμε μία αποχώρηση! Τι κάνεις τώρα εσύ? Πού βγαίνει? Πού είναι τέτοια? Εδώ η πρώτη τρύπα. Έτσι σου είπε. Έλα, προβάτη με ρυθμίσεις, το έχεις την επιτυχία σου. Θα φαίνεται άλλος, ναι, θα το ζήσει αυτό. Τι είναι εδώ, κι άλλη τρύπα? Δεύτερη.
Άλλη μία τρύπα είναι εδώ. Πάντως πλησιάζομαι. Αντώνη, αντί να φέρεις τη κιθάρα. Λοιπόν, για κοίταξε αυτό το ανθισμένο, παιδιά. Μην αφήκετε το πριόνι πουθενά, ωραία. Μα εδώ ναι, αλλά από εκεί που... Τράβηξες την τρύπα, Αριστίδη. Δεν μου σκάσει. Εδώ μαλάκα και δεν είναι, Καλά με συγχωρείτε. Αφού αυτό πώς έχει περάσει που δεν είχαμε τα κρατήρια. Μα και τώρα περνάει, μην κοιτάς που τα κόβουν εδώ τώρα. Για να κόψω κύριε γιατί πάρεις και τα ρίχνω. Τώρα που θα σου δει βενζίνα ή με διατηρήσατε. Φαίνεται. Τι είναι. Τρύπα. Γιώργη, ρίχτα από κάτω. Ω, Αριστίδη, πώς... Είναι από εδώ να θεμάσει. Άντως όμως το έχουμε διανύσει. Για να μην σου πω παραπάνω. Ένα χιλιόμετρο. Έχουμε περπατήσει 1 χιλιόμετρο. 1 χιλιόμετρο. Θέλει φλόμπε και στο καρτέρι. Για Νίκο φεύγει πέτρα. Θέλω με ξάρια για να ανεβούμε. Για μη σε βαρύσει. Όχι, μην τη ρίξει να φύγει. Όχι, εκεί εντάξει. Με την κάμερα να μην ξοδεύει γιατί έχει ωραία νερά. Πάρε τον τελευταίο. Και ήρθε και ο διάολος εδώ. Να μην ξοδεύεις τώρα. Μας αφήνει ο Αντώνιος Κύλος και του δύο δώρο του Νίκη. Νίκη θα δούνε. Τι παίρνεις τώρα εσύ. Να παίρνει και λίγο μάνε, όλες εσάς θα είστε μέσα. Δώσε έναν άλλο να Πάρε και το σκύλο, πάρε και το σκύλο. Για δείξε μου ωραία. Πόσες τρύπες είναι ωραία, Αντώνη? 2. Πόσες είναι ωραία? Τώρα η καλή η κακιά πώς την ο Οι βασικές είναι 2. Αντώνη. Πού είσαι ωραίες κατάτροπε. Αυτό θα είναι άλλο σκύλο. Λύκος είναι. Αλλά είναι μητσό. Πώς κλείνει. Νέο παιδί είσαι γαμώτα. Άνοιξε του το σκουφί. Λοιπόν, για παίρνουμε στην ιστορία του την έτσι τρύπα τώρα. Περίμενε να έρθει μετά. Γιατί να είναι... Πρώτα. Και μαρτυρίες. Λοιπόν, επιλογές να διαβάσει, να δούμε αν ήμασταν όλοι. Όλοι. Έχουμε μια απουσία των Άννου. Έγινε πίσω από πού? Ο Νάνος έκαμε αποχώρηση. Έλα παπά, πρέπει να μας θερήσει εδώ. Από την πρώτη στροφή. Τι θα σε φέρεις ωραία. Μας είναι δρομένοι. Να Πάρουμε μια τσιγάρα. Να κάτσουμε και ξάγιο να βλέπουμε. Έλα, μην φύγετε. Να καπνίσουν ένα τσιγάρο ρε παιδί μου. Που γεννήθηκα εγώ πρώτος ή εσύ. Λοιπόν, θα σου κάνουμε και μια βιντεοκασέτα να την πουλήσουμε μετά. Αυτή η τρύπα ακριβώς έρχεται κατευθείαν από τα εντόστια του κεντρικού ρήγματος. Από εκεί πέρα και φτάνει μέχρι πέρα. Λοιπόν, το χαρταετό θα τον πετάξουμε από εδώ. Που δεν ήθελαν να έρθουνε. Ναι, για τόσο καιρό παιδεύουμε. Σαν σημάδι σε τούτη εδώ την τρύπα έχουμε εκεί μία κουραμιά. Να την είναι. Λοιπόν, Έχουμε και λίγο πλεκτή. Τι κάνουνε παπά τα γυαλιά σου? Από την αχνότρυπα.
Τι έξυπνάρεις ρε Αντώνη. Να εδώ μέσα. Τι να δεις μέσα ρε. Θα ρίξω μια πέτρα έχω να δεις μέσα. Θέλω να κάνω και τι έχει μέσα. Δεν το πέρασε σ' αυγό. Φύγε ρε Αντώνη. Κάνω βίζα από μια θαριδία τώρα. Άντε. Γιατί θα μας πούνε καλά. Είναι βλάκες όλοι οι άλλοι. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Και εμείς. Έλα, μας έπιασε. Ναι. Δεν υπάρχει περίπτωση να έρθεις Δημήτρη μου, δεν υπάρχει περίπτωση, δεν θα μας βρεις. Θα ακούσετε τώρα τι θα σας πω. Περίμενε να ακούσουμε κι εμείς. Γιώργη, έλα εδώ. Πες τα σκύρα να δεις. Έλα, για ησυχία τώρα. Έλα, κλείσε. Έλα ρε Γιώργο, κλείσε. Ακούστε. Ευθεία πάνω πέφτουν. Με ακούτε. Την ώρα που θα ρίξω την πέτρα δεν θα παίρνετε αναπνοή. Για να ακούσετε μέχρι πόσο βαθιά ακούγεται. Ησυχία. Τι λες. Τι ήθελες εσύ να μην ρίξεις. Λοιπόν, Ρίξε άλλη μία, έχουμε πέτρες. μην το πριώνει. Δεν μπαίνει και μέσα. Στάκαμε στην τρύπα τη μεγάλη. Θα κάνουμε στάση. Δεν χορταίνετε να βλέπετε εδώ. Χαίρε βάθος αμέτρητο. Να μας βγάλει όλους εδώ. Εδώ έχει γίνει καταπόληση. Έχει γίνει... Εδώ ρίξε μια μεγάλη ώρα, Αλσιδή. Πάει πέρα. Ήταν λύση, πάντως την πέσει κανένα μέσα εδώ. Ποιος θα πάει την παρτελιά. Τι είναι αυτό. Έφερα τα γέρνα από τα θεοφάνεια αυτές εδώ πάνω. Ωραία, πού είναι η κάμερα. Ωραία, έφερες πολύ. Πολύ έφερες ωραία. Αυτά δεν λέγονται. Ο δάσκαλος και ο παπάς. Γεια σου εκεί. Να σας πω αν είναι καλό, ωραία, να σας πω εγώ. Εδώ και σε ποτήρι. Πού είναι η κάμερα. Ναι, να το βάλεις εδώ και να το βάλεις. Κάμερα. Πού είναι αυτό Να χαλάσει το σφαλί. Πώς έσαιρες αυτή την ταμιζάρα, την κάνεις στο πάνω ρε Αντώνη, γαμώ το διάβολο. Αν δεν έχει κάμια νου στον δρόμο να σε εξαλαφρώσει. Κάμια άλλη πιο μικρή, έκανα λάθος. Άβλεπες τόση ώρα σε εξαλαφρώσει. Θεοφάνεια, το έχει κομπελίτσα καμπελίτσα. Δεν να φανεί. Θέλουμε να δούμε τι γέλια. Λίγο όλοι για τη δίλα, ρε. Λίγο τη δίλα, έλα βάλτε κάπου. Ένα τσουγεροτόπιος θα δω και το έχεις στα παιδιά. Τσουγεροτόπιος θα τρώγεται. Αυτό δεν το κήρυκαν, είναι σωστό να το παρακάνει μια έτσι. Έλα. Έβαλες το δασκάλου. Συγχώραμε και Θεός χωρέσει. Λίγο γιατί έκαμε και μάθημα σήμερα. Παπά, συγχώραμε και Θεός χωρέσει. Πέτρα, πρόσεχε. Τον πριγιόνι μην τζακίσετε. Τα ποτάρια σας τζακίσετε. Δεν πια διαφέρει. Να φέρουμε κρασί εδώ. Να έχουμε υγεία. Θα φύγει Δεν θα κάνουμε καθόλου Δευτέρα. Είναι έτοιμη. Έλα, ποιος άλλος θα πει. Πες του δάκρυα να φύγει από εκεί να τη ρίξουν. Να φύγει, αφού είναι έτοιμη να πέσει, μη σκοτώσει καν. Ρίξε από την άλλη, Αντώνη. Κατσούπι. Προσέχετε. Όχι είναι μεγάλη μέσα. Όχι μεγάλη, αλλά εκεί ήταν έτοιμη να πέσει. Τάκη. Έλα, βάλει μια στάνα. Μιλάμε για Η σοκούλα του Τσόρα. εγώ εδώ.
και έφευγε. Όχι, δεν τη ρίξεις μέσα. Πάντως ούτε ο Τσιόλι, ούτε Δεν κανένα. πάει, δεν έχει τίποτα μέσα. Ούτε ο Τσιόλι, ούτε... Είναι έτσι. Ήταν κάπως αλλιώς και καταποντίστηκε μέσα. Θα το δείτε πιο καλύτερα εδώ πέρα όταν θα πάμε. Στο κεντρικό. Ακόμα δεν πήγαμε στο κεντρικό. Αυτό εάν γιαεί καμία φορά θα σπάσει. Και πότε μου τα γίνει να βρίσκουμε εδώ πάνω. Να γυρίσω από πέρα, να γυρίσω πάνω. Θέλει από εδώ, για όσο πιο ψηλά είναι, τόσο πιο